Καλησπέρα και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο του γατόσπιτου. Για όσους δεν με ξέρουν, είμαι η Αθηνά. Ζω με γάτες τα τελευταία 11 χρόνια. Στο σπίτι μου έχω 9 γάτες και μία αποικία 30 γατιών στον κήπο. Είμαι εδώ για να σας δίνω συμβουλές από την εμπειρία μου και να κάνω τη ζωή σας με τις γατούλες σας λίγο πιο εύκολη. Καινούργια βίντεο ανεβαίνουν κάθε Κυριακή στις 6 ώρα το απόγευμα και όσοι είστε νέοι εδώ, μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι πατώντας και το καμπανάκι της ειδοποίησης για να μην χάνετε τα καινούργια βίντεο. Πολύ χαίρομαι που σας άρεσε το τελευταίο βίντεο που ανεβάσαμε με το Straker. Για όποιον δεν το έχει δει θα το βάλω εδώ. Ελπίζω πραγματικά μέσα από αυτό το βίντεο έστω και ένα από αυτά τα υπέροχα πλάσματα να μπορέσει να βρει σπιτάκι. Και μετά από αυτή την όμορφη κουβέντα που είχαμε με τα παιδιά του Straker, σκεφτόμουν πάρα πολύ έντονα πόσα δεσποτάκια υπάρχουν ακόμα εκεί έξω που περιμένουν έστω και λίγη προσοχή, έστω και λίγη αγάπη. Και αμέσως φυσικά έκανα το συνειρμό με τις στηρώσεις. Γιατί βρε παιδιά σε αυτή τη χώρα ακόμα δεν θεωρούμε τη στήρωση ως βασική βοήθεια για αυτά τα πλάσματα? Γιατί επιτρέπουμε ακόμα να γεννιούνται ζώα τα οποία καταλήγουν στο δρόμο να ζουν σε άθλιες συνθήκες? Γιατί υπάρχει ακόμα αυτό το ταμπού γύρω από τις στηρώσεις? Έχω ξανακάνει σχετικό βίντεο για τις στηρώσεις και μάλιστα είδα και πάρα πολλά σχόλια τα οποία με σόκαραν, τολμώ να πω, γιατί εξέφραζαν απόψεις πάρα πολύ περίεργες παρόλο που είχα αναλύσει τους λόγους που η στήρωση πρέπει να γίνεται. Γι' αυτό σήμερα είπα να ξανακάνω ένα βίντεο σχετικό με το θέμα, αλλά αυτή τη φορά να επικεντρωθούμε περισσότερο στο τι πραγματικά συμβαίνει στη γάτα σας συγκεκριμένα, αν επιλέξετε να μην τη στηρώσετε. Και όχι, δεν μιλάμε απλώς για λίγα νιαουρίσματα ή λίγη ησυχία. Μιλάμε για έντονο στρες, ορμονικές εκρήξεις, προβλήματα υγείας, επιθετικότητα, εξαφανίσεις από το σπίτι και ναι, σε κάποιες περιπτώσεις για καταστάσεις που απειλούν και την ίδια της τη ζωή. Σήμερα θα δούμε αναλυτικά τι συμβαίνει στα αρσενικά αλλά και στα θηλυκά γατιά, ώστε να ξέρουν όσοι δεν στηρώνουν τι επιλογή κάνουν. Πάμε πρώτα να δούμε τα θηλυκά. Αν έχετε θηλυκή γάτα και επιλέξετε να μην τη στηρώσετε, το πρώτο πράγμα που θα παρατηρήσετε είναι ο ίστρος. Οι γάτες, ειδικά σε περιοχές όπως η Ελλάδα, μπαίνουν σε κύκλο ίστρου πολλές φορές μέσα στο χρόνο. Δεν είναι όπως οι σκύλοι, μπορεί να συμβαίνει κάθε λίγες εβδομάδες. Οι γάτες δεν μπαίνουν τυχαία σε ίστρο, είναι αυτό που λέμε πολυιστρικά εποχικά ζώα. Τι σημαίνει αυτό? Ο κύκλος ενεργοποιείται με το φως της ημέρας. Όσο αυξάνονται οι ώρες ηλιοφάνειας, ενεργοποιείται ο υποθάλαμος στον εγκέφαλο, ο οποίος επηρεάζει την παραγωγή ορμονών από την υπόφυση. Αυτές οι ορμόνες ενεργοποιούν τις οοθήκες και ξεκινάει ο ίστρος. Με απλά λόγια, περισσότερο φως, περισσότερη ορμονική δραστηριότητα, περισσότερος ίστρος. Στην Ελλάδα, η οποία έχει πάρα πολλές ημέρες ηλιοφάνειας μέσα στο χρόνο, οι γάτες μπορεί να μπαίνουν σε ίστρο από Ιανουάριο μέχρι και Οκτώβριο. Και σε γάτες που ζουν αποκλειστικά μες στο σπίτι σχεδόν όλο το χρόνο. Γιατί? Επειδή ακόμα και μέσα στο σπίτι, με τεχνητό φως και μεγάλες ημέρες, ο οργανισμός τους νομίζει ότι είναι περίοδος αναπαραγωγής. Ουσιαστικά σε μια χώρα με τόσο ήλιο, ο ορμονικός κύκλος δεν κάνει διαλύματα συχνά. Και αυτός φυσικά είναι και ένας λόγος που στην Ελλάδα βλέπουμε μεγάλο αριθμό αδέσποτων. Τι σημαίνει αυτό πρακτικά για εσάς? Έντονα και συνεχόμενα ουρλιαχτά. Κυλιέται στο πάτωμα, σηκώνει την ουρά και μπαίνει σε στάση αναπαραγωγής. Προσπαθεί να βγει απαγνωσμένα έξω. Και δεν το κάνει επειδή είναι χαριτωμένη, το κάνει επειδή το σώμα της πρόχνει βιολογικά να αναπαραχθεί. Και τώρα έρχεται το σοβαρό. Πάμε να δούμε τι μπορεί να προκληθεί στη θηλυκή γάτα η οποία δεν στηρώνεται. Νούμερο 1 είναι η πυομήτρα. Η πυομήτρα είναι μια σοβαρή μόλυνση της μήτρας. Μπορεί να εμφανιστεί σε μη στηρωμένες γάτες και είναι απειλητική για τη ζωή. Αν παρατηρηθεί, χρειάζεται άμεσο χειρουργείο. Νούμερο 2, καρκίνος των μαστών. Οι μη στηρωμένες γάτες έχουν πολλαπλάσιο κίνδυνο να πάθουν καρκίνο των μαστών. Και στις γάτες δυστυχώς είναι σχεδόν πάντα κακοήθης. Όσο πιο νωρίς γίνει η στήρωση, τόσο μειώνεται ο κίνδυνος. Νούμερο 3, φυσικά οι συνεχείς εγκυμοσύνες. Μία θηλυκή γάτα μπορεί να γεννήσει 2 με 3 φορές το χρόνο. Κάθε γέννα προϋποθέτει 3 με 6 γατάκια. Μέσα σε λίγα χρόνια μιλάμε για πάρα πολλούς απογόνους. Και τώρα ρωτήστε τον εαυτό σας, μπορείτε να εγγυηθείτε ότι όλα αυτά τα γατάκια θα βρουν ένα υπεύθυνο σπίτι? Πάμε τώρα να δούμε τι συμβαίνει στα αρσενικά. Πολλοί από εσάς λέτε, εντάξει, το θηλυκό το καταλαβαίνω. Το αρσενικό γιατί να το στηρώσω? Πάμε να δούμε τους λόγους. Νούμερο 1 είναι το σημάδεμα με τα ούρα, το λεγόμενο ψέκασμα. Το αρσενικό που δεν έχει στηρωθεί αρχίζει να σημαδεύει και δεν μιλάμε για μια απλή τουαλέτα. Μιλάμε για έντονα δίσωσμα ούρα σε τοίχους, καναπέδες και επιφάνειες. Είναι ορμονική συμπεριφορά, φυσικά δεν το κάνει από κακία. Νούμερο 2, η επιθετικότητα. Η τεστοστερόνη ανεβαίνει. Αυτό σημαίνει καυγάδες με άλλες γάτες, δαγκώματα, γρατζουνιές και αποστήματα. Και κάθε καυγάς αυξάνει τον κίνδυνο μετάδοσης ασθενειών όπως είναι ο ιός της άνοσοεπάρκειας των γατιών, το FIV. Νούμερο 3 είναι οι εξαφανίσεις. Ένα αρσενικό που μυρίζει ένα θηλυκό σε ίστρο μπορεί να φύγει χιλιόμετρα μακριά. Αυτό φυσικά συμβαίνει κίνδυνος να χτυπηθεί από αυτοκίνητα, μολύνσεις, τραυματισμοί και φυσικά να χαθεί για πάντα.
Πολλές χαμένες γάτες ήταν απλώς μη στηρωμένα αρσενικά που ακολούθησαν το ένστικτό τους. Πάμε τώρα να δούμε μερικά πράγματα για την ψυχολογία και το στρες. Πολλοί πιστεύετε ότι η στήρωση στερεί κάτι από τη γάτα. Στην πραγματικότητα αυτό που κάνει είναι να αφαιρεί ένα μόνιμο βιολογικό άγχος. Μία μη στηρωμένη γάτα που ζει μέσα στο σπίτι βιώνει μία συνεχή ορμονική πίεση χωρίς να μπορεί να ικανοποιήσει ουσιαστικά το ένστικτό της. Είναι σαν να έχει μία μόνιμη εσωτερική ένταση. Μετά τη στήρωση, συνήθως οι γάτες ηρεμούν, μειώνουν το άγχος, μειώνουν την επιθετική συμπεριφορά και φυσικά ζουν περισσότερο. Και ναι, μπορεί να μειωθεί ελάχιστα ο μεταβολισμός τους, αλλά αυτό ρυθμίζεται πολύ εύκολα με μια σωστή διατροφή και φυσικά με παιχνίδι, με την κίνηση δηλαδή. Πάμε τώρα να δούμε κάποιους μύθους οι οποίοι πρέπει οπωσδήποτε να σταματήσουν. Θέλω να μιλήσουμε ειλικρινά. Οι περισσότερες αντιρρήσεις δεν βασίζονται σε ιατρικά δεδομένα. Βασίζονται σε φράσεις που ακούμε χρόνια. Ας τις δούμε μία-μία. Να κάνει πρώτα μία γέννα να ηρεμήσει. Αυτός είναι ίσως ο πιο διαδεδομένος μύθος. Δεν υπάρχει καμία επιστημονική απόδειξη ότι μία γέννα μπορεί να ηρεμήσει τη γάτα, μπορεί να την ολοκληρώσει και φυσικά μειώνει τα προβλήματα υγείας. Αντιθέτως, κάθε κύκλος ίστρου και κάθε εγκυμοσύνη αυξάνει την ορμονική έκθεση. Και αυτή η ορμονική έκθεση συνδέεται με αυξημένο κίνδυνο καρκίνου των μαστών. Μία γέννα δεν προσφέρει κανένα ιατρικό όφελος, είναι καθαρά ανθρώπινη προβολή. Πάμε τώρα στο θα αλλάξει χαρακτήρα. Όχι. Η στήρωση δεν αλλάζει την προσωπικότητα. Δεν θα σταματήσει να είναι ούτε κοινωνική, ούτε παιχνιδιάρα, ούτε χαβιάρα. Αυτό που αλλάζει είναι οι ορμονικά καθοδηγούμενες συμπεριφορές. Η επιθετικότητα, για παράδειγμα. Η έντονη σεξουαλική ανησυχία και φυσικά τα σημαδέματα, τα ψεκάσματα. Δηλαδή, αφαιρείται η ορμονική πίεση, όχι ο χαρακτήρας. Νούμερο 3, θα παχύνει. Εδώ υπάρχει μισή αλήθεια. Μετά τη στήρωση μειώνεται ελαφρώς ο μεταβολισμός και η ανάγκη για θερμίδες. Αλλά η παχυσαρκία δεν προκαλείται από τη στήρωση. Προκαλείται από υπερσύτηση και από έλλειψη κίνησης. Αν προσαρμόσετε την ποσότητα τροφής και ενθαρρύνετε το παιχνίδι, η γάτα σας δεν θα παχύνει. Η στήρωση δεν καταστρέφει το σώμα της γάτας σας. Η λάθος διατροφή το κάνει. Επόμενος μύθος. Είναι αφύσικο. Στη φύση δεν στηρώνονται. Στη φύση όμως ζουν πολύ λιγότερα χρόνια, πεθαίνουν από λοιμώξεις, τραυματίζονται σε καυγάδες και πεινάνε. Η οικόσιτη γάτα δεν ζει σε φυσικό οικοσύστημα. Ούτε οι αδέσποτες γάτες, όπως έχω ξαναπεί, τρέχουν ανέμελες στα λιβάδια. Ζουν σε ανθρώπινο περιβάλλον, εκεί που έχουμε επιβάλει τους δικούς μας νόμους και τους δικούς μας κανόνες. Και η υπευθυνότητα του ανθρώπου είναι να διαχειρίζεται την αναπαραγωγή. Επόμενος μύθος, το αρσενικό δεν χρειάζεται να στηρωθεί, δεν γεννάει. Ναι, αλλά το αρσενικό είναι εξίσου υπεύθυνο για τον πληθυσμό. Ένα μη στηρωμένο αρσενικό μπορεί να γονιμοποιήσει δεκάδες θηλυκές μέσα στον χρόνο. Και επιπλέον ψεκάζει, φεύγει μακριά, μπαίνει σε καυγάδες με άλλα γατιά και φυσικά μπορεί να μεταδώσει ιούς όπως το FIV που είπα πριν. Η στήρωση λοιπόν στα αρσενικά δεν είναι προαιρετική, είναι πρόληψη. Πάμε και στον τελευταίο μύθο για εσάς που λέτε νιώθω ότι τη στερώ τη μητρότητα. Αυτός είναι ο πιο ανθρώπινος και ο πιο συναισθηματικός μύθος. Η γάτα όμως δεν βιώνει τη μητρότητα όπως ο άνθρωπος. Δεν έχει υπαρξιακή ανάγκη να γίνει μητέρα. Έχει το βιολογικό ένστικτο αναπαραγωγής. Και το ένστικτο αυτό ενεργοποιείται από ορμόνες, όχι από συνειδητή επιθυμία. Δεν της στερείται κάτι λοιπόν. Της αφαιρείται μία μόνιμη ορμονική ένταση. Πολλές φορές δεν αποφεύγουμε τη στήρωση επειδή δεν αγαπάμε τη γάτα μας. Την αποφεύγουμε επειδή πιστεύουμε κάτι που ακούσαμε κάποτε. Αλλά όταν αγαπάτε πραγματικά ένα ζώο, δεν αποφασίζετε με βάση μύθους. Αποφασίζετε με βάση τη γνώση. Η στήρωση δεν είναι τιμωρία. Είναι πρόληψη, είναι προστασία, είναι υπευθυνότητα. Αν αγαπάτε πραγματικά τη γάτα σας, ενημερωθείτε, μιλήστε με τον κτηνίατρό σας και πάρτε μία απόφαση όχι βασισμένη σε μύθους, αλλά βασισμένη στη γνώση. Αν αυτό το βίντεο σας βοήθησε, κάντε ένα like έτσι ώστε να το δουν περισσότεροι άνθρωποι που ίσως δεν γνώριζαν αυτές τις πληροφορίες. Μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι πατώντας και το καμπανάκι για τις ειδοποιήσεις και φυσικά να μοιραστείτε αυτό το βίντεο γιατί η γνώση είναι δύναμη. Και γράψτε μου στα σχόλια, εσείς έχετε στηρώσει τη γάτα σας και αν όχι, τι είναι αυτό που σας προβληματίζει ακόμα. Να έχετε ένα υπέροχο τριήμερο και εμείς όπως πάντα θα τα πούμε την επόμενη Κυριακή σε ένα καινούριο βίντεο. Bye!